και οι οικογένειές σας. Εγώ ως μανιάτισσα, αισθάνομαι πάρα πολύ περήφανη που σας κοιτώ. Αισθάνθηκα πάρα πολύ χαρούμενη που γνωριστήκαμε πριν από 3 μέρες, όταν γιορτάσαμε στην Αγούλα του Μάνη την έναρξη της Ελληνικής Επαναστάσεως και την απελευθέρωση της πατρίδας μας. Είμαι περήφανη που είδα την αγωνιστικότητα και την αγάπη σας για την πατρίδα μας, για τη μάχη μας. Για τα ιστορικά της στοιχεία και το ταξίδι των αδελφών μανιατών από τη Μάνη θα σας μιλήσουν καθηγητές και πρόσωπα τους ομιλητές και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία του, ο ιστορικός συγγραφέας ο κ. Σαράτος Καρκάκος. Εγώ σας μίλησα με την γνώση της καρδιάς και του συναισθήματος. Θέλω να ξέρετε ότι αυτές τις προσπάθειες να σπιτιλατούμε τη σχέση με τους μανιάτες, όπου γη θα τη συνεχίσουμε. Και μακάρι μέσα σε 1 χρόνο να πούμε, κύριε Πρόεδρε, ή σε 2 χρόνια, να ξαναδαμώσουμε εμείς και περισσότεροι μανιάτες του απόδημου ελληνισμού σε ένα πολύ μεγάλο συνέδριο στη Μάνη. Κάτι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τις είπα στα ελληνικά, μη θέλεις. Είναι σαν να έγινε χθες DNA. Ναι, δηλαδή υπάρχει κάτι τέτοιο. Μέχρι τώρα έχουμε συνηθίσει να αδελφοποιούμε δήμους, η χωριά, η καταφορά και χώρες αναλυκοσύμμετος. Λοιπόν, φέτος, για πρώτη φορά, θα γίνει αδελφοποίηση συλλόγων. Οι 2 εθνικοί σύλλογοι ενώσεις και οι 2 εδώ θα αδελφοποιηθούν. Θα σας πάρω όμως να χειροκροτήσετε θερμά αυτή την πρωτοβουλία. Και βεβαίως, κυρίες και κύριοι, τώρα υπογράφονται χαρτιά. Τα χαρτιά είναι εύκολα να υπογραφούν. Είναι τώρα στη διάθεσή σας αυτοί οι άνθρωποι να τους κρίνετε, να τους πρόξετε και να απαιτήσετε να πάνε το όνομα της Μάνης μέχρι τα πέραντα της γης. Μόνο εσείς μπορείτε να το κάνετε αυτό. Κύριε Μιχαλολιάκο, έχετε την καλοσύνη να διαβάσετε. Σήμερα στον Πειραιά, τη 19η Μαρτίου του 2012, ημέρα Δευτέρα, και ώρα 8:30, οι κάτοχοι επικεγραμμένοι, πρόεδροι των 4 συλλόγων, έχοντας την ομόφωνη γνώση των διοικητικών συμβουλίων των συλλόγων ενώσεων που προσωπούν νομίμως και στο παρόν και παρουσία του αξιότιμου Δημάρχου Πειραιά, κ. Βασίλη Μιχαλολιάκου, συμφωνούν, συνομολογούν και συναποδέχονται την υπογραφή πρωτοκόλλου συμφωνίας ενεργοποίησης με το κάτω περιεχόμενο και όρους. Η Πανελλήνια Ένωση Γυναικών Μάνης εδρεύει στο Πειραιά και έχει μείνει 14 χρόνια. Μέλη της είναι οι γυναίκες καταγόμενες από τη Μάνη και ο σκοπός της η σύσφυξη των σχέσεων, η ελληνική μεταξύ των μανιατών και των μανιατισσών και η συμμετοχή της εντάσσεως που προάγουν την ιστορία, τις ομορφιές και τις αξίες της Μάνης. Η Ένωση των Πατατών Μανιατών εδρεύει στο Πειραιά και το 1990. Οι κοινές ιστορικές αναφορές της Μάνης του Καρκέζη και της Μοντρέστα, καθώς και τα κοινά στοιχεία των παραδόσεων, των ηθών και του φρονήματος των ανθρώπων που κατάγονται από τη Μάνη και κατοικούν στις 3 αυτές περιοχές, Ελλάδας, Γαλλίας και Ιταλίας, δημιουργούν τους όρους εκείνους που συνάδουν στην αδελφοποίηση των συλλόγων τους. Στόχοι αδελφοποίησης. Η γνωριμία μεταξύ των μελών των συλλόγων, η σύσφυξη των σχέσεών τους και η καλλιέργεια αδελφικής φιλίας, σεβασμού και συνεργασίας μεταξύ τους. Η εξοικείωση των μελών με τα κοινωνικά, ιστορικά και πολιτικά δεδομένα του κάθε τόπου μέσω τακτικής ανταλλαγής πληροφοριών, γνώσεων και εμπειριών. Η ανάλυση κοινών πρωτοβουλειών και η κατάρτιση και υλοποίηση κοινών προγραμμάτων, κυρίως σε πολιτιστικό, οικονομικό, κοινωνικό και αθλητικό επίπεδο. Η προώθηση ανταλλαγής μαθητών μεταξύ σχολείων και συναντήσεων νέων ανθρώπων. Η διαμεσολάβηση των συλλόγων για την επικοινωνία και την ανάπτυξη σχέσεων μεταξύ οικονομικών φορέων και δημοσίων οργανισμών, καθώς και την εδραίωση δεσμών ισχυρής συνεργασίας μεταξύ πολιτικών και διοικητικών φορέων. Η ανταλλαγή επισκέψεων μεταξύ των μελών και η καθιέρωση ψυχαγωγικής και πολιτιστικής ημερίδας εναλλάξει σε κάθε χώρα. Οι συναντήσεις των αντιπροσωπιών των συμβαλόμενων μερών θα γίνονται εναλλάξει κάθε 2-3 χρόνια που θα καθοριστούν αργότερα. Η παρούσα συμφωνία είναι αορίστου διάρκειας και όρη της δεν θα είναι στατική, αλλά θα βελτιώνεται παραγωγικά με την πρακτική εφαρμογή τους σύμφωνα με το συμφέρον όλων των μερών, μπορούν δε να τροποποιηθούν μετά από κρατική πρόταση
του ενός των μερών και αποδοχής της άλλης από τα άλλα μέρη. Κάθε θέμα που αναφύγεται από τη συνεργασία των μερών και δεν ρυθμίζεται από τους όρους του παρόντος πρωτοκόλλου αδερφοποίησης, επιλύεται με κοινή συμφωνία των μερών. Αναγνωρίζοντας τα κοινά ωφέλη που θα προκύψουν για όλα τα συμβαλλόμενα μέλη από τη διατήρηση των δεσμών με κάθε τρόπο και σε πίστοση των ανωτέρων, συντάχθηκε το παρόν πρωτόκολλο συμφωνίας και αδερφοποίησης σε 5 όμοια αντίτυπα και αφού διαβάστηκε, επιβεβαιώθηκε το περιεχόμενο και έγινε πλήρως αποδεκτό από τα μέλη, υπογράφεται, όπως έπεται, θα λάβει βέβαια έκαστο εξ αυτών από ένα όμοιο αντίτυπο. Συμβαλλόμενο. Τι άλλο θα μπορούσαμε να ευχηθούμε, κυρίες και κύριοι, από μακροζωία σε αυτήν την αδελφοποίηση και κυρίως πρακτικά και απτά αποτελέσματα. Πρέπει να έρθετε. Λάτε. Ελένη, θα σας παρακαλούσα να δώσετε τα δώρα στους καλεσμένους μας. Από εδώ λίγο, Κύριε Μιχαλιάκου, λίγο από εδώ. Από εδώ λίγο. Έλα, όλοι μαζί, όλοι μαζί. Εκεί, αυτό. Και ο κύριος Λάτης εκεί. Η αγάπη μου για τα θαλασσινά ταξίδια και τις ιστορίες για πειρατές έφεραν πριν 15 χρόνια στα χέρια μου ένα βιβλίο με τίτλο «Βιτιλιώτες, οι Έλληνες της Κορσικής», που εγγράφει από τον Δημήτρη Αλεξάνδρου. Ποτέ δεν πίστεψα ότι μια μέρα σε αυτό που μου φαινόταν μακρινό παραμύθι που αφορούσε άλλους θα έπαιρνα μέρος. Ο δρόμος της ζωής μου
μια μέρα διασταυρώθηκε με μερικά πρόσωπα που έμενε να παίξουν καθοριστικό ρόλο. Είναι αυτά που με έκαναν να αποφασίσω το ταξίδι. Στην αρχή έγινε σαν μια πρόκληση. Ένα παιχνίδι διεξόδου από τη σημερινή ελληνική πραγματικότητα. 2 ενήλικες, 2 παιδιά, ένα αυτοκίνητο και μια μικρή κάμερα έδωσαν ραντεβού σε ένα τρίτο πρόσωπο για να ξανακάνουν και να καταγράψουν το ταξίδι. Μα ποιο ταξίδι? Τον Οκτώβριο του 1675, από το λιμάνι του Ιτήλου, 430 άτομα της οικογένειας Στεφανόπουλου και 300 άτομα από διάφορα άλλα χωριά εγκατέλειψαν τη Μάνη επιβιβαζόμενοι στο γαλλικό πλοίο Σωτήρ και έφτασαν τον Ιανουάριο του 1675 στη Γένοβα. Έπειτα από μεγάλες, έμψυχες απώλειες και απίστευτες ταλαιπωρίες. Η εγκατάλειψη των πατρίνων εδάφων έγινε λόγω των αφόρητων πιέσεων των Οθωμανών και των εσωτερικών έρηδων. Έμελε έτσι να αρχίσει μια περιπετειώδης ιστορία που ακόμη διαρκεί. Μετά τη Γένοβα, οι αναπομείνατες μανιάτες, καθ' υπόδειξη των Γενουατών, εγκαταστάθηκαν στην Παόμια της Κορσικής. 55 χρόνια μετά, μεσούσεις της επανάστασης των Κορσικανών για την ελευθερία τους, αναγκάζονται μετά από σκληρές μάχες να εγκαταλείψουν την Παόμια και να μετικήσουν στο Εάκιο το 1730. Το 1768 οι Γενουάτες πωλούν την Κορσική στους Γάλλους. Αυτή η παραμονή του στο Εάκιο γέννησε το θρύλο της καταγωγής του Ναπολέοντα Βοναπάρτη από την οικογένεια των Στεφανοπουλαίων. Θα μείνουν στο Εάκιο για 44 χρόνια, έως ότου, υπό την προστασία του διοικητή της Κορσικής, Κόμιτα Μπαρμπέφ, και χαίροντας της απόλυτης εμπιστοσύνης του, εγκαθίσταστε στο Καργκέζε, ένα χωριουδάκι που εκτίστη από το γαλλικό στρατό το 1775 αποκλειστικά και μόνο για αυτούς. Η κατάσταση είναι πάντα δύσκολη λόγω των ασταμάτων εχθροπραξιών έως το 1830. Το 1874, 80 μανιάτικες οικογένειες ακολουθούν το γαλλικό αποκλεισμό της Βόρειας Αφρικής και ιδρύουν στο Σίντι Μερουάν το νέο Καργκέζε. Παρέμειναν εκεί μέχρι τη δεκαετία του 60, ακολουθώντας μετά την αποχώρηση των Γάλλων και έτσι διασκορπίστηκαν στη Γαλλία και Ιταλία. Ένα μικρό κομμάτι τους είχε εντοπιστεί στην ίσο Σαρδινία. Αποφασίσαμε να αρχίσουμε το ταξίδι από εκεί. Κάνοντας τη διαδρομή Πάτρα-Γκόνα με το υπερμοντέρνο πλοίο των σημερινών γραμμών, σκεπτόμουν για πρώτη φορά τις δυσκολίες, την ανασφάλεια και τους φόβους των μανιατών που έφευγαν. Η ατελείωτη περιπλάνηση, οι νεκροί. Εμείς με ασφάλεια θα παίρναμε το πλοίο για την Όλβια της Σαρδινίας από το λιμάνι της Σιβίτα Βέκια, κοντά στη Ρώμη. Σκοπός μας να συναντηθούμε με τον πρόεδρο και τα μέλη του συλλόγου Προλόκο στο μικρό χωριό της Μοντρέστα στη δυτική πλευρά του νησιού. Μας είχαν υποσχεθεί κάθε βοήθεια για το ντοκιμαντέρ που θέλαμε να κάνουμε. Όπως αποδείχθηκε στη συνέχεια, έδωσαν πολύ περισσότερο από όσο είχαν υποσχεθεί, προσθέτοντας την αγάπη. Στη μικρή Μοντρέστα, από την άλλη μέρα το πρωί, άρχισαν για μας οι εκπλήξεις που σταμάτησαν με την ημέρα που φύγαμε. Ήταν εξαιτίας των εορτών των Χριστουγέννων που όλα μας φαινόντουσαν μαγικά. Μετά από μήνες κατάλαβα ότι όχι, ήταν μαγικά. Πώς αλλιώς να ερμηνεύσεις κανείς εκείνη την απίστευτη ζέστη που έδιναν οι άνθρωποι, την τέλεια φιλοξενία τους, τα υπέροχα φαγητά τους, τη διαρκή τους έγνοια του όχι μόνο να μην μας λείψει τίποτα, αλλά και να προλαβαίνουν τις επιδημίες μας. Ένα ντοκιμαντέρ, όλοι το ξέρουν, έχει απαιτήσεις. Το συγκεκριμένο θα μιλούσε για το ταξίδι των παππούδων. Έπρεπε να ξαναζήσουμε νοερά γεγονότα, να αναφέρουμε ονόματα νεκρών, καμιά φορά να τους ξανακλάψουμε βλέποντας τις παλιές φωτογραφίες, να μοιραστούμε τη θλίψη. Οι γεροντότεροι αισθανόντουσαν την ανάγκη να μιλήσουν. Η Προλόκο είναι ένας ζωντανός και πολυπράγμων σύλλογος. Κατάλαβα ότι είχαν πάρει τη σκητάλη μετά από μια περίοδο απραξίας, αλλά και την ευθύνη να ξαναζεστάνουν καρδιές,
να κινητοποιήσουν τον κόσμο, να αρχίσουν πάλι το ρου της ιστορίας, με τον Όστο. Το μικρό χωριό, σαν ένα υπαίθριο μουσείο, μιλά από μόνο του. Όλα μιλούν για τις πρώτες πανάρχες επισκέψεις των Ελλήνων που άφησαν ανεξίτηλα τα σημάδια τους στη Σανδαλιώτιδα. Η Χνούσα επίσης την ονόμαζαν, όπως και το πλοίο που θα μας μετέφερε στην Κορυσική σελίδα. Ο Σάρδος, ο Αριστέος, ο Ιόλαος, ο Ενίας και οι Ηλιαίοι Τρόες, τα ονόματα των 40 πόλεων που είχαν βρήσει εκεί, και γιατί όχι, τα μινοϊκά νουράγκη, όπως μας είπε ο Τζαν Μάριο, αποτελούν το ελληνικό παρελθόν. Δεν πήγαν σε εντελώς άγνωστα μέρη οι παππούδες μανιάτες. Η Μπονάρια, η Τζεζουίνα, η Τζουζεπίνα, η Ντομινικάνα έκαναν τα δυνατά και κατάφεραν να μας κάνουν να αισθανθούμε σαν το σπίτι μας. Πίνοντας το εξαιρετικό κρασί Μαλβαζία στο διπλανό πανέμορφο χωριό της Μπόζα, μέσα στα ποτήρια της Βάνα, ακούγοντας τις μικρές ιστορίες της για την προέλευση και το ταξίδι του κρασιού, αναρωτηθήκαμε, μα πόσο μικρός είναι αυτός ο κόσμος. Έπρεπε όμως να συνεχίσουμε. Παίρνοντας το πορθμίο η Χνούσα από το λιμάνι της Αγίας Τερέζας, στα βόρεια του νησιού, με προορισμό του Μπονιφάτσιο, είχαμε τη βεβαιότητα ότι δεν ήταν η τελευταία φορά που βλέπαμε τη Σαρδινία, γιατί αισθανόμαστε τις σκέψεις όλων να μας ακολουθούν. Η απόσταση που χωρίζει τα δύο μεγάλα γειτονικά νησιά είναι μικρή, αλλά η τρικυμία εκείνη την ημέρα ήταν μεγάλη. Η μανιασμένη φύση έδειχνε τα δόντια της πριν η Καλίστη μας πάρει στην αγκαλιά της στο μικρό λιμάνι του Μπονιφάτσιο. Οχυρωμένη πόλη με μακραίων ιστορία, νότια πύλη της αρχαίας Κύρνου. Και εδώ σημειώνουμε πολύ παλιά ελληνική παρουσία, με το αρχαίο Εάκιο στη δυτική πλευρά και την Αλαλία, τη σημερινή Αλέρια, που ήταν ταυτόχρονα με την Όλβια η πρώτη σταθμή των Φωκαέων στη Μεσόγειο μετά τη φυγή τους από τη Μικρά Ασία. Ζούμε στιγμές γλυκιάς υπερέντασης. Στο δρόμο για το ελληνικό χωριό Καργκέζε της Κορσικής απορούμε για την ομοιότητα με την Ελλάδα. Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά. Σε αυτό το κεφαλοχώρι ζουν πολλές μανιάτικες οικογένειες. Εκλέγουν δήμαρχο. Μέχρι πρόσφατα αρκετοί μιλούσαν τη μανιάτικη διάλεκτο. Είχαν δεχθεί επισκέψεις από ερευνητές. Η φήμη τους είχε απλωθεί σε όλο τον κόσμο. Φερμένες από τους μανιάτες. Η επιβλητική ελληνική εκκλησία, το παλιό χωριό με τους οδούς Μάνης, οδό Ιτήλου, τα ξενοδοχεία της Ελλάδος, Ήλιος, η εκκλησία των Στεφανόπουλων, όλα, μα όλα μιλάνε ελληνικά. Μετά μόνο από μερικούς μήνες, ήδη όλα μας φαίνονται σαν παραμύθι. Το πνεύμα μας γέμισε αγώνες, πολέμους, παντριές, βαφτίσια και γάμους, Ναπολέοντα και νόστους. Εδώ είναι διαφορετική, δηλαδή σε κερδίζουν με διαφορετικό τρόπο. Γιατί θες δεν θες, σε κερδίζουν. Σε φιλοξενούν στα καλύτερα μέρη, σου προσφέρουν τα γευστικότερα φαγητά που ξέρουν να κάνουν. Σε ξεναγούν στα άδυτα της ιστορίας τους. Σου δείχνουν τις ρίζες τους. Και ψέλνουν, ναι, ψέλνουν για σένα. Και κυρίως μιλούν ακατάπαυστα. Εδώ το παρελθόν είναι αδιάρρηκτα δεμένο με το παρόν. Ο χρόνος έχει ελάχιστα κυλήσει. Ο καθένας έχει να πει τη δική του ιστορία, που όμως είναι μικρό μέρος της ιστορίας του χωριού και του νησιού. Και σε ξεναγούν, σε κάνουν βόλτα στο παρελθόν τους, όπως η γιαγιά λέει ιστορίες στα εγγονάκια της. Και το ζεις μαζί τους, φτάνοντας στο σημείο να αναρωτιέσαι σε ποιον αιώνα ζεις. Η παόμοια με τα ρυπωμένα μανιάτικα σπίτια, η παλιά της εκκλησία,
ο κόλπος των μοναχών, το μνημείο που στήθηκε σε ανάμνηση της απόβασης, ο πύργος της Σόμνια που κοίταται μοναχικός στην άκρη της θάλασσας. Μου φάνηκε ότι άκουσα μακρινές κραυγές από την ομηρική μάχη τους για επιβίωση. Ο Ζερόμ, η Λιλού, η γιαγιά, η Μισελ, η Μαριπόλ, ο Ζαν Κλοντ και η Μισελ. Όλοι δέχτηκαν να καταθέσουν για το παρελθόν. Φεύγοντας από το λιμάνι της Μπάστια και στο ταξίδι μέχρι το Λιβόρνο, σκεπτόμουν συνεχώς. Πόσο δυνατή είναι επιτέλους η ελληνική ψυχή. Θα συνεχίσει να είναι. Τι θα βρω στο επόμενο ταξίδι εκεί. Πώς θα ζήσει καθένας από εμάς με το δικό του νόστο. Αλλά όλες αυτές είναι απαντήσεις που κάποιος άλλος εραστής των ντοκιματέρ θα ψάξει και θα βρει στο μακρινό μέλλον. Πέρασα απόψε από εδώ, μια καλησπέρα να σας πω. Κι απ' τις κουβέντες σας να βγω, στον ημερών μας τον αφρό. Γεια σας παιδιά, γεια σας παιδιά, την ίδια θέλουμε αγκαλιά. Γεια σας παιδιά, γεια σας παιδιά, την ίδια θέλουμε αγκαλιά. Η στιγμή που περιμένατε τον εκλεκτό κύριο Καρκάκο το Σαράγιο, και αυτό πολύ απόλυτο και να μαλλιά της παρουσίας του πρόσωπου του πλανήτη. Απολαύστε το, σας παρακαλώ, και τραγάκο. Σεβαστοί πατέρες, κύριοι δήμαρχοι, κύριε δήμαρχε, μάλλον κύριοι δήμαρχοι, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, ερήτημον και ελόγιμον κοινό, εκλεκτό κοινό, αγαπητοί μου συμπατριώτες, θα ήθελα όσα έχω να πω να τα αφιερώσω στον μεγάλο λόγιο ερευνητή και μελετητή της Μάνης, τον Δικαίο Βαγγελκάκο, που αυτός θα έπρεπε να είναι ο σημερινός ομιλητής. Διότι αυτός κατά τα μεταπερναμικά χρόνια δημιούργησε αυτόν τον δεσμό, τον συναισθηματικό και πνευματικό, ανάμεσα στο Καριέζε και στη Μάνη. Η Κορσική δεν είναι χώρος άγνωστος για τον ελληνικό κόσμο. Είναι η Κύρνος των αρχαίων Ελλήνων. Ακούσατε πριν στο ντοκιμαντέρ ότι οι πρώτοι που εγκαταστάθηκαν εκεί ήταν οι τρομεροί θαλασσοπόροι Φωκαείς, που δημιούργησαν στην ανατολική πλευρά του νησιού την μεγάλη αποικία, την Αλαλία. Είναι στο σημείο αυτό
και που θέλησαν να κυριαρχήσουν σε όλο το τυριννικό πέδαφος. Το 535 όμως έγινε μια σύγκρουση ανάμεσα Φουκαής, Αλαλίας, Αλερία τη λένε οι Λατίνοι, τους Τυριννούς και τους Καρκιδονίους. Παρότι οι Φωκαείς ενίκησαν, αισθάνθηκαν τον κίνδυνο και εγκατέλειψαν την Αλαλία και πήγαν και εγκαταστάθηκαν σε μία παραλία της Νότιας Ιταλίας και δημιούργησαν την Ελέα, την Βέλια όπως την λένε οι Ιταλοί, όπου εκεί αναπτύχθηκε μία μεγάλη φιλοσοφική σχολή με κορυφαίους τον Σύνωνα τον Ελεάτη και τον μεγάλο διανοητή τον Παρμενίδη. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι η σημαία της Κορσικής που κυματίζει σε κάθε σπίτι, σε κάθε δρόμο, σε κάθε πλατεία. Είναι πειρασμός να σας το εξηγήσω αυτό, αλλά είναι τόσο δύσκολος ο συμβολισμός που θα θέλαμε χρόνο πολύ. Πρέπει να σας πω ότι έχω επισκεφτεί 3 φορές την Κορσική, την Σαρδινία, την Έλβα, τα αιώνια νησιά, για τα οποία ότι φυλάσσομαι να σας μιλήσω άλλη φορά. Τώρα ο λόγος για το Καριέζε. Το Καριέζε ήταν παλαιά γνωστό, είναι εδώ, το Καριέζε είναι αυτό εδώ, ήταν παλαιά γνωστό σαν ακροτήριο που βρίσκεται βορειότερα από ένα άλλο ακροτήριο που ονομαζόταν Όρκινο. Υποθέτω και νομίζω ότι δεν κάνω λάθος αν σας πω ότι το ακροτήριο Καριέζε, δεν μιλάω για πόλη, για ακροτήριο, είναι ταυτόσιμο προς το ρίον άκρων των αρχαίων. Άρα, προτού οι συμπατριώτες μας οι Μανιάτες εγκατασταθούν κοντά εκεί, στην αρχαία εποχή πρέπει να είχαν δημιουργήσει εκτός από τους φοβερούς Φωκαείς και άλλοι Έλληνες εμπορικούς σταθμούς. Η σημερινή πόλη σήμερα πια είναι πόλη, κάποτε ήταν χωριό, βρίσκεται στη δυτική πλευρά πάνω στον δυτικό άξονα που συνδέει το Εάκιο, είναι αυτό το Αζάτσιο, παρακαλώ δεν έχει καμία σχέση ετυμολογική με τον Εακό, και με το νεότευτο κατά κάποιον τρόπο Πόρτο, και ο οδικός άξονας, καθώς προεκτείνεται, μας πηγαίνει στο μαγευτικό Κάλβι, ένα εκπληκτικό τουριστικό θέατρο. Από το Κάλβι μπορείτε να κάνετε μία στροφή δεξιά και αν έχετε άντοχη, μπορείτε να επισκεφτείτε και τον πύργο του Σεμέκα, όπου εκεί είχε φυλακιστεί ο φιλόσοφος, για να φτάσετε στην Μπαστία. Η λέξη σημαίνει φρούριο, θυμηθείτε το Βαστίλι, που είναι η μεγαλύτερη πόλη της Κορσικής. Η σημερινή πόλη του Καριέζε, όπως είπα, βρίσκεται βορείως του Εακίου, την πατρίδα του Ναπολέοντος, και η ιστορία της εγκαταστάσεως των Μανιατών εν ολίγης έχει ως εξής. Για την ιστορία των Μανιατών στην Κορσική είχαμε σαν πρώτη πηγή
το βιβλίο των Στεφανόπουλων του παπά Νικόλαου Στεφανόπουλου, από το οποίο αντλούμε την ακόλουθη πληροφορία. Διαβάζω εισαγωγικά. Στις 3 Οκτωβρίου 1675 εμίσευσαν από το Βίτυλο 430 Στεφανόπουλοι και 300 από διάφορα άλλα χωρία. Προσέχτε, Βίτυλο. Διατηρείται η ομηρική προφορά. Αν και πιο σωστά, ακουγότανε παλιά όταν το λέγαμε Βίτουλο. Με το γαλλικό πλοίο τα ακούσατε Σωτήρ, την 1η Ιανουαρίου 1676 έφτασαν στη Γένοβα και 2,5 μήνες μετά, στις 14 Μαρτίου έφτασαν στην Κορσική. Πρωτού σας πω για την εκεί κατάσταση, είναι χρέος μας να τιμήσουμε τον Σαμοθρακιώτη δάσκαλο Νικόλαο Φαρδί, που αφού εδίδαξε πολύ ελληνικά στο Καρκέζε, μας έδωσε το 1888 το σπάνιο βιβλίο «Ήλι και σκαρίφημα ιστορίας» της εν κορσική ελληνικής απικίας μετασυλλογής τραγουδιών και καριατικών λέξεων. Διότι παλαιοί λόγοι το Καρκέζε το έλεγα καριέ, καριές. Δεν ήταν σωστό. Με το ζήτημα των Καρκεζιανών ασχολήθηκαν διαπρεπείς ξένοι μελετητές όπως ο Εφωτάβη και ο μεγάλος Γάλλος ελληνιστής ο Εμίλ Λεγκράν, αλλά την πλήρη εικόνα της ιστορίας της γλώσσας των τοπικών συνθήκων μετά τον Νικόλαο Φαρδί μας την έχει δώσει ο ακαταπώνητος Μανιάτης ερευνητής, δικαίος Βαγιακάκος, με το τρίτομο έργο του «Η Μανιάτε της Κορσικής», που εκδόθηκε στην Αθήνα το 1970. Αλλά πρώτου εκδοθεί το βιβλίο αυτό, ο δικαίος Βαγιακάκος με τα συνεχή μελετήματά του, με τα άρθρα του στο φάρο της Λακωνίας, μας είχε δώσει από τη δεκαετία του 50 όλες τις εντυπώσεις που είχε αποκομίσει. Καλό θα είναι όλα αυτά κάποτε να συγκεντρωθούν και να αποτελέσουν ένα βιβλίο, όπως είναι η υποχρέωση των Μανιατών, να εκδώσουμε το βιβλίο του δάσκαλου του Νικόλαου Φαρδί, που δεν υπάρχει ούτε και στη πατρίδα του, την Σαμοθράκη. Ο δικαίος πήγαινε με το λεωφορείο από το Εάκιο στο Καρκέζε σε μία εποχή όπου το ταξίδι αυτό ισοδυναμούσε με μισό θάνατο. Αλλά και τώρα η πρόσβαση